Πάω πάλι στους μαλάκες. Τι να τους πω πάλι ρε πούστη μου. Καλησπέρα. Τι να γίνεται. Καλά είστε. Εσύ. Λοιπόν, πρέπει να σας ανακοινώσω κάτι. Κάτι πολύ κακό. Θέλω ένα σάντουιτς μεγάλο. Ξέχασα τα... Ένα σάντουιτς. Λοιπόν, κοίταξε, εγώ θα δώσω κάτι πιο μεγάλο από το σάντουιτς που είναι και πιο ρεσμένο και πιο ωραίο. Ξέχασα τα αρνάκια. Δεν τα έφερα. Μου τέλειωσαν. Είμαι πολύ μαλάκας, το ξέρω. Αλλά... Ξέχασε τα αρνάκια. Και εγώ τι θα φάω τώρα. Θέλεις να φάω τίποτα πιο ωραίο. Να φας τον μπούτσο σου μαλάκα. Άντε γαμίσου. Κοίτα τον. Μου τη δείξε εμένα τόσο μεγάλη, την έχω μεγαλύτερη από σένα. Είσαι πούστης, να το ξέρεις. Θα σε πιάσω πολύ καρδιόλα. Για πίσω μαλάκα. Αν δεν ήταν αυτή δεν θα σε ξεσκίσει. Σκάσε γρό. Να ξέρεις. Πρόσεχε Μπαρμπαρόσα, γιατί το σάντουιτς μου είναι μεγαλύτερο και από την πάτσα του. Καλά, θα σου λέω βέβαια. Έλα μωρί, φέρτο το αρνάκι, φέρτο. Άντε γαμίσου ρε. Δεν έχεις εδώ αρνάκια σου, δεν τα έφερα από το στάλβο. Θα το φέρεις το αρνάκι, γιατί πεινά. Είσαι πολύ μαλάκας. Το ξέρεις. Στο πανέ. Το γνωρίζεις. Χαμιέσαι. Είσαι πολύ μαλάκας. Θα σε κάνω να το μετανιώσεις αυτά που είπες. Εδώ και τώρα. Το κέικ μας θα το πάρω τώρα και που πεινάω. Πιάσε το. Πήγε στο τραπέζι. Πάντα και στην καρδιώτη. Όταν θα κάνουμε κόλλο, θα κάνουμε κόλλο. Πιάσε το μαλάκι, πιάσε το μαλάκι. Στο παράθυρο πάει. Το έκανα μου μπροστά. Πάω την καρέκλα, μετά από το παράθυρο, φεύγεις ο ετός. Θα φύγει ο άνθρωπος με το μαντήλι. Τριπλάκι το αντίπαλο. Πιάρα βγάλτε στο τέλος. Φεύγω πάνω. Την ώρα που πήγε. Έλα το κρεμές, το πιάνει το κρεμές. Ακολουθείς. Σαλάτωση ξεκινάει, άλλο θα μεγαλώνει. Μεγαλώσει και μετά. Στο μπαλκόνι πήγε. Παίρνει δεν είχε κάτι να φάμε τίποτα γιατί πεινάω. Από τις σκάλες γρήγορα. Πιάσε το μαλάκι. Πέτεψε ο Καριόλης! Θα το πιάσουμε μαλάκα. Όχι! Εσύ, αγκάρ. Τρελάτε. Προς την κουζίνα πήγε, κουνηθείτε. Ωραία, Άντε. αντικείμενα. Άντε, γεια, τα πήραμε.